Πανελλήνια θυμηδία προκάλεσε η επιλογή του Αντώνη Σαμαρά να χρησιμοποιήσει ως λέξη κλειδί της προεκλογικής του εκστρατείας την αλήθεια. Η σχέση του Σαμαρά με την αλήθεια είναι γνωστή. Δεν μιλούνται. Η μόνη αλήθεια που μπορεί να πει ο Σαμαράς έχει τις ρίζες της στην αρχαιότητα και συγκεκριμένα στον σοφό Επιμενίδη. Ο Επιμενίδης καταγόταν από την Κρήτη και κάποτε διατύπωσε τον επικριτικό για τους συμπατριώτες του στίχο «Κρήτες αεί ψεύστε, οι κριτικοί πάντοτε ψεύδονται». Εδώ ακριβώς δημιουργήθηκε, με δεδομένες την καταγωγή του και τη φράση του, ένα λογικό παράδοξο, το οποίο έμεινε στην ιστορία ως το παράδοξο του Επιμενίδη. Σύμφωνα με την ανάλυση αυτού του λογικού παράδοξου, αν ο κριτικός Επιμενίδης έλεγε την αλήθεια με τη φράση «οι κριτικοί πάντοτε ψεύδονται», σημαίνει ότι έλεγε ψέματα. Και αν έλεγε ψέματα με τη φράση «οι κριτικοί πάντοτε ψεύδονται», σημαίνει ότι έλεγε την αλήθεια. Ακριβώς αυτό το δεύτερο σκέλος του παραδόξου του Επιμενίδη είναι ο μόνος τρόπος για να πει ο Σαμαράς την αλήθεια. Η μόνη αλήθεια που μπορεί να πει ο Σαμαράς είναι η φράση «πάντοτε ψεύδομαι».